Γεια σας κύριε, είστε προϊστάμενος? Όχι, με πατάς ενορίας και όπως περνούσε έπανα να κάνω λαγιασμό. Ποιο θες να είναι, καλαβάνι? Εντάξει κύριε, μη φωνάζετε. Με στείλω από κάτω μου επαναρθώ σε εσάς να κάνω μια καταγγελία. Βρεθήκα από τον Παλιορουφιάνε. Παλιορουφιάνος, ναι, είναι αυτά που λέει το τα λέω καταγγελία κύριε, εννοώ για μένα προσωπική υπόθεση. Και τι είναι εδώ ρε, εδώ είναι ο ΤΕ, το Σπαρχαμπάρι, δεν είναι ο μικρούτσικος. Εδώ δεν είναι ο Αντένα. Εδώ ρε μιλάμε για τον ΟΤΕ, ο ΤΕ είναι μεγάλος, ο ΤΕ είναι μακρύς. Έχουμε μπει στο χρηματιστήριο, στη Wall Street μας κάνουν όλοι οι χρηματιστές. Πώς μιλάτε έτσι και γλώσσα αυτή που χρησιμοποιείτε κύριε, τέλος πάντων σας παρακαλώ ακούστε με, το όνομά μου είναι Παπαδόπουλος. Πιεστήκαμε, ναι. Σας παρακαλώ κύριε, είμαι πελάτης και οφείλετε να με μιλάτε με κάποιο σεβασμό. Αν ξαναμιλήσετε σε μένα κατά αυτά εδώ το τρόπο, δεν ξέρω τι έχει να γίνει. Τι θα γίνει δηλαδή κυρία μου, θα μας κάνετε ντά? Θέλω να σας πω ότι είμαι νίτσα και έξω από όλα αυτά τι θα κάνετε? Μας απειλείτε? Θα πάρετε τηλέφωνο να μιλήσετε από αλλού? Αφού ούτε είναι ένας άνθρωπε μου. Ούτε είναι ένας, είναι μοναδικός, είναι μονοπόλιο. Ξύπνα! Σε αυτό δυστυχώς δεν έχετε άδικο κύριε. Λοιπόν, πες μας την καταγγελία αυτή την ηλικιότητα στη μαλακία σου, τι θα μας πείσετε? Λοιπόν, ο λογαριασμός μου κύριε μου ήρθε φουσκωμένος. Φουσκωμένος, για να δω. Δεν σου είπα εγώ βλακία θα μας πεις. Αγόρι μου, αυτό εδώ είναι κάτι φουσκωμένο. Αυτό ήταν τόσο, πήγε στο φούρνο και οπ, έγινε τόσο. Αυτά εδώ είναι φουσκωμένα γιατί όταν πήγες έκαναν κάτω και όπως γίναν. Με κατάλαβες, ο λογαριασμός είναι μια χαρά. Τι μια χαρά κύριε, να